νούμερο 48, ο Γιάννης Λίλης με τον Κώστα Κόσκινα, την Ανισάν Μίκρα. Ο κύριος Θανάσης Ζάκος, παρακαλώ, ο κύριος Θανάσης Ζάκος. Με Nissan Micra και με το νούμερο 48, ο Γιάννης Λίλης με τον Κώστα Κοσκινά, με συνολικό χρόνο 46.05.21, κατέλαβαν την 34η θέση στη γενική κατάταξη, την 27η στην F2, την 23η στην F3 και την 4η θέση στην Α5. Ο Γιάννης Λίλης με τον Κώστα Κόσκινα και με Nissan Micra.